Nikos Vertis e un artist grec pe care absolut toată lumea cred că l-a auzit, doar că unii dintre ei nu știau că se numește Nikos Vertis. Cred că este de departe cel mai loial om pe care l-am întâlnit. El este un tip extrem de înțelept. Nu s-a lăsat absolut niciodată condus de nimeni. Foarte strict, știe exact ce vrea. În schimb, îi place să-l programezi. Tu știi că noi suntem multiculturali, adică eu asta și fac, muzica mea e o diversitate foarte mare și dimpotrivă, cu cât e mai multă emulație și diversitate, cu atât e mai bine. Și eu cred că, uite ce, foarte multă lume vine la concertul lui și asta e un lucru plăcut. Aștept și eu, când văd atmosfera de acum, parcă mă mănânc așa, să fac și eu un eveniment la primăvară. Νίκο, πρώτα απ' όλα θέλω να κάνουμε μια κατανόηση. Επειδή εγώ σπάνια μιλάω ελληνικά και επειδή τώρα μου δώσεις αυτή την ευκαιρία να κουβεντιάζουμε στη δική σου γλώσσα, θέλω να προτιμώ να κάνουμε έτσι. Στα ελληνικά? Μπράβο. Αν εγώ θα κάνω λάθη, επειδή θα κάνω λάθη βεβαίως, εσύ να με διορθώσεις αμέσως. Καθόλου δεν χρειάζεται. Καλώς ήρθες στη Ρουμανία. Καλώς σας βρήκα. Και καλώς ήρθες στη δική μου κόσμο, επειδή εγώ πρώτη φορά σε γνωρίζω τώρα, αν και εσύ αγαπάς τη Ρουμανία πάρα πολύ. Και θέλω να σου πω μια ερώτηση που έχω στο μυαλό μου και πίσω μου από τη Ρουμανία. Ρε Νίκο, πώς έκανες, πώς έχεις τρελαθεί όλες τις γυναίκες της Ρουμανίας? Πες μου, υπάρχει μια κλειδί επιτυχία? Δεν ξέρω, ίσως τα τραγούδια μου να τους κάνουν, ίσως η φωνή μου, δεν ξέρω. Καλά, δεν ξέρω αν είναι μόνο οι γυναίκες, αλλά η αλήθεια είναι ότι το μεγαλύτερο κοινό που βλέπω όταν τραγουδάω εδώ πέρα είναι η αλήθεια ότι έχει αρκετές γυναίκες από κάτω. Δεν θέλω να νιώθω τύψεις έτσι, και ούτε να με μισήσουν οι άντρες της Ρουμανίας, θέλω να με αγαπάνε όλοι. Όλοι σ' αγαπάνε, αλλά εγώ ως γυναίκα έπρεπε να μιλήσω πρώτα απ' όλα από τις γυναίκες. Λοιπόν, είναι ωραία η έκπληξη που μου κάνετε πάντως. Γιατί πριν δεν μιλήσαμε καθόλου στα ελληνικά και ξεκίνησε η συνέντευξη με ευνηδιάσατε. Ήθελα να σου κάνω μια έκπληξη. Πολύ ωραία έκπληξη. Προλάβα? Ναι. Εντάξει. Γεννήθηκες στην Ολλανδία. Σωστά. Επειδή τώρα έχεις την ευκαιρία να μιλάς για όλους τους Ρουμάνους, επειδή εμείς είμαστε κρατικό κανάλι της Ρουμανίας και νομίζω πως όλοι περιμένουν να βλέπουν, να δουν τι είναι και πώς νιώθεις έτσι στη δική σου γλώσσα. Γιατί γεννήθηκες στην Ολλανδία, τι είναι με την οικογένειά σου? Γεννήθηκα από δύο Έλληνες γονείς, μετανάστες. Πολλοί κόσμος ξέρετε τι είναι, οικονομικοί μετανάστες. Ναι. Ο πατέρας μου και η μητέρα μου φύγανε μερικά χρόνια πριν γεννηθούμε εγώ και ο αδερφός μου στην Ολλανδία. Οι συνθήκες τότε ήταν καλύτερες εκεί. Θεωρώ ότι παρόλα τα προβλήματα που έχει ένας μετανάστης, έχει και κάποια πολύ θετικά. Δηλαδή, είσαι πολύ πιο τυχερός αν έχεις ζήσει και σε μια άλλη χώρα. Παίρνεις άλλες εμπειρίες, ξεχνάς τα αρνητικά ή τα προβλήματα και λαμβάνεις τα θετικά. Γνωρίζεις άλλες κουλτούρες. Εγώ τουλάχιστον νιώθω πολύ τυχερός που μεγάλωσα, που γεννήθηκα στην Ολλανδία. Και μετέπειτα έζησα την υπόλοιπη μισή μου ζωή στην Ελλάδα. Αλλά το αίμα σου είναι βεβαίως ελληνικό. Ελληνικό φυσικά, αλλά δεν παύουμε όλη η οικογένεια να αγαπούμε και την Ολλανδία, γιατί όταν ένα κράτος σε δέχεται και σε υποδέχεται, δεν μπορείς να μην τρέφεις εκτίμηση σε αυτό το λαό που σε δέχτηκε και σε βοήθησε σε μια στιγμή δική σου που δεν ήταν αυτή που ίσως έπρεπε να είναι.
Επομένως, εσύ πήρες την απόφαση να επιστρεφείς στην Ελλάδα. Σωστά. Και να πάρεις αυτό το δρόμο για να γίνεις καλλιτέχνης. Σωστά. Ξύπνησα μια μέρα παράξενα και είπα στους γονείς μου ότι φεύγω και πηγαίνω στην Ελλάδα. Πότε? Αυτό έγινε το Σεπτέμβριο του 1998. Τι ηλικία είχες τότε? Το 1998 ήμουνα με 22 χρονών. Α, μεγάλος είσαι. Μεγάλος. Δηλαδή δεν ήταν κάτι για παιδικά τα χρόνια. Όχι, όχι. Τα παιδικά σου χρόνια. Είχαμε επιστρέψει. Ζήσαμε και μια 8 ετία στην Ελλάδα. Δηλαδή δεν ζήσαμε όλα τα χρόνια της ζωής μου στην Ολλανδία. Προσπάθησαν οι γονείς μου να γυρίσουμε και στην Ελλάδα. Ζήσαμε 8 χρόνια και μετά ξαναγυρίσαμε πάλι πίσω. Γιατί ο πατέρας μου ήθελε ναι μεν, επειδή αγαπάει πάρα πολύ την Ολλανδία ο πατέρας μου, ήθελε να πάρουμε όμως και την ελληνική κουλτούρα. Δηλαδή να ζήσουμε και λίγο στην Ελλάδα, να μάθουμε καλύτερα τα ελληνικά, γιατί όπως και να το κάνουμε όταν ζεις στο εξωτερικό, παίρνεις πολύ από την κουλτούρα, από τη χώρα που ζεις. Ναι. Παρότι μέσα στο σπίτι λαμβάνεις πολλά στοιχεία της πατρίδας σου, είναι πολύ σημαντικό και αυτό. Έτσι λοιπόν, το 1998 όταν αποφάσισα, ήμουνα διακοπές στην Ελλάδα, για 2 μήνες περίπου με τους φίλους μου, και όταν γύρισα πίσω στην Ολλανδία, τον τέλη Αυγούστου, ένιωσα σαν να είμαι για πρώτη φορά στο λάθος μέρος, στην Ολλανδία. Σου έλειπε την Ελλάδα. Μου έλειψε πολύ η Ελλάδα τότε. Καλά, όλοι οι άνθρωποι που είναι μετανάστες και ομογενείς τους λείπει η πατρίδα τους, θεωρώ. Όμως αυτό ήταν κάτι διαφορετικό. Ένιωθα ότι είμαι σε λάθος μέρος και σε λάθος χρόνο. Οπότε σε μία μέρα πήρα την απόφαση, ανακοίνωσα στους γονείς μου και στον αδερφό μου, στην οικογένειά μου, ότι θα φύγω πλέον και θα πάω στην Ελλάδα. Είχα πρόταση. Τότε ο μαέστρος μου, ακόμη και σήμερα ο Δημήτρης ο Δέκος, που ήταν φίλος μου τότε, δούλευε σε κάποιο μαγαζί στην Ελλάδα και με φώναξε να πάω να τραγουδήσω εκεί πέρα. Έτσι και ξεκίνησε το μουσικό μου ταξίδι, το δισκογραφικό μουσικό μου ταξίδι. Γιατί και πριν από αυτό έκανα μουσική και στην Ολλανδία έπαιζα μουσική. Λοιπόν, διάλειμμα. De ce vine lumea la concert? Pentru că e un bărbat frumos, pentru că muzica grecească e superbă, pentru că face și un pic de show și mai are și un pic de antren în timpul spectacolului. Πες μου, πότε άρχισες ακριβώς να τραγουδάς? Στην Ολλανδία? Όχι. Όταν ήμουν 6 χρονών, οι γονείς μου αποφάσισαν, όπως είπα και πριν, να έρθουν για να πάρουμε και την ελληνική κουλτούρα, να ζήσουμε στην Ελλάδα. Οπότε, όταν ήμουν 6 χρονών, έπρεπε να επιλέξω ένα μουσικό όργανο από τον πατέρα μου, καθώς ο πατέρας μου κατάγεται από μια μουσική οικογένεια. Έχεις ρίζες. Ναι, ο πατέρας μου έπαιζε ακορντεόν, ο παππούς μου βιολί. Όχι επαγγελματικά πάντα, όχι. Σαν δεύτερη δουλειά. Χόμπι και δεύτερη δουλειά. Όμως έπρεπε από την οικογένειά μου, όχι αυστηρά, αλλά θεωρούσαν ότι έπρεπε να διαλέξουμε κάποιο μουσικό όργανο. Και εγώ τότε ήθελα πάρα πολύ να παίξω πιάνο ή αρμόνιο. Επειδή όμως ο αδερφός μου έπαιζε αρμόνιο, έπρεπε να διαλέξω κάτι άλλο. Και έτσι επέλεξα το μπουζούκι. Που είναι πολύ παραδοσιακό. Ναι, δηλαδή, νομίζω πως είναι το όργανο της Ελλάδας. Ναι, το όργανο της Ελλάδας, το μπουζούκι, ακριβώς. Έτσι επέλεξα το μπουζούκι και ξεκίνησα τότε το 1983 στη Θεσσαλονίκη, στο Μουσικό 2, στη μουσική σχολή, όπου και πήγα για 6 χρόνια εκεί πέρα και έμαθα να παίζω μπουζούκι. Μας μάθανε έτσι και να τραγουδάμε, αλλά κυρίως πάνω στη μουσική. Εκεί μπήκε το καλό μικρόβιο της μουσικής μέσα μας. Και μετά? Μετέπειτα, όταν επιστρέψαμε πάλι Ολλανδία μετέπειτα, γιατί σπούδαζα σε μια σχολή εκεί πέρα δομικών έργων αρχιτεκτονικής και παράλληλα τα Σαββατοκύριακα παίζαμε με τον αδερφό μου, γιατί και ο αδερφός μου έπαιζε μουσική, όπως είπα πριν. Παίζαμε σε ελληνικά εστιατόρια, τουριστική ελληνική μουσική κυρίως, και περνούσαμε πολύ ωραία. Όμως, όπως είπα και πριν, ξεκίνησε μεγαλώνοντας μέσα μου να νιώθω ότι πρέπει να πάω στην Ελλάδα.
το ένιωθα. Δεν πίστευα ποτέ ότι θα πάρω την απόφαση να φύγω και να αφήσω την οικογένειά μου και να πάω μόνος μου πίσω στην Ελλάδα. Όμως άρχισα να το νιώθω έντονα. Μέχρι λοιπόν το 1998 που ξύπνησα ένα πρωί και είπα στους γονείς μου ότι πηγαίνω στην Ελλάδα, παίρνω 100.000 δραχμές μαζί μου, που 100.000 δραχμές σημερινά λεφτά είναι 300 ευρώ, τίποτα. Εγωιστικά πήρα τόσο λίγα λεφτά μαζί μου και είπα θα κατέβω κάτω και θα δοκιμάσω την τύχη μου. Εάν δεν, μπορεί και σε μια εβδομάδα να επιστρέψω πίσω. Ήμουνα πολύ απόλυτος σε αυτό και πολύ... υπήρξα έτσι αυστηρός στον εαυτό μου, όμως όλα τα υπόλοιπα πράγματα που ερχόντουσαν μήνα το μήνα, χρόνο το χρόνο, γινόντουσαν τόσο ωραία, λες και κάποιος μαγείρευε κάτι και αυτή η συνταγή βάζει, ναι, ερχόταν και έχτιζε ένα πολύ ωραίο πράγμα. Που μυρίζει πολύ ωραίο και που έχει και φωνή. Κάπως έτσι. Να σου πω, όλοι στην Ελλάδα τραγουδάνε. Εσύ είχες κάτι πολύ διαφορετικό, αν μπόρεσες, αν πρόλαβες να είσαι σε αυτό το επίπεδο τώρα που όλοι σε αγαπάνε, όλοι σε γνωρίζουν, όλοι σε λατρεύουν, όλοι σε θαυμάσουν. Και εγώ θέλω να σε ρωτήσω, πιστεύεις στα όνειρα? Νομίζεις πως από εκεί Ζω με τα όνειρα. Ξεκινάω ζεις? Ναι, είμαι μεγάλος ονειροπόλος. Χαίρομαι πάρα πολύ πως γνωρίζω έναν άνθρωπο που... Είμαι μεγάλος ονειροπόλος και ζω με τα όνειρα. Αν δεν ονειρεύεται ένας άνθρωπος, δεν μπορεί να καταφέρει τους στόχους του. Δηλαδή, τα όνειρα είναι αυτά που, αν δεν υπήρχαν όνειρα, σήμερα δεν θα είχαμε αεροπλάνα. Δεν θα είχαμε κινητό στο χέρι μας. Δεν θα είχαμε πολύ βασικά πράγματα που έχει καταφέρει ο άνθρωπος να κάνει και να αλλάξει την ανθρωπότητα. Πες τους, επειδή οι άνθρωποι δεν έχουν χρόνο για να κάνουν. Αυτοί οι ονειροπόλοι που όλοι κάποτε τους κοροϊδεύαν, αυτοί κατάφεραν να αλλάξουν τον κόσμο. Και πιστεύω πραγματικά, όταν κάποιο παιδί νέο το γνωρίζω και μου λέει ονειρεύομαι αυτό, να κάνω εκείνο, βλέπω ένα θηρίο, καλό θηρίο, και λέω αυτό είναι ένα πράγμα που βράζει, που κοχλάζει. Και λέω αυτός κάποια στιγμή θα κάνει την έκρηξή του και θα αλλάξει τον κόσμο. Και υπάρχουν και άνθρωποι που δεν πιστεύουν στα όνειρα και δεν είναι κακό και αυτό όμως. Έτσι. Ο κάθε άνθρωπος έρχεται και συμπληρώνει τον άλλον. Αυτή είναι η ομορφιά της ζωής, αυτή είναι η ομορφιά του σύμπαντος που ζούμε και της ανθρωπότητας. Αλλά οι ονειροπόλοι είναι αυτοί που αλλάζουν τον κόσμο. Εγώ πιστεύω και θα μου πεις πότε παρόλα αυτά υπήρχε πάρα πολλή δουλειά στη δική σου ζωή και έτσι πολύ μεγάλο ρυθμός για να μπορέσεις να κάνεις τι κάνεις τώρα. Χωρίς... Υπάρχει μια κινέζικη παροιμία που την είχα διαβάσει και λέει «Είμαι πολύ τυχερός», λέει, «γιατί δουλεύω σκληρά». Άρα λοιπόν την τύχη, υπάρχει τύχη φυσικά, ο παράγοντας τύχη, όμως το να δουλεύεις πολύ πάνω σε αυτό που πιστεύεις δημιουργεί και μια τύχη. Δηλαδή... Άλλη τύχη, παραπάνω. Τύχη. Ακριβώς. Δεν μπορώ να... Έτσι, κάποιες φορές σκέφτομαι το πόσο δουλειά μπορεί να ρίξει ένας άνθρωπος σε κάτι που δεν φαίνεται. Κάποιος χτίζει ένα κτίριο και λέει... και φαίνεται όλη αυτή η δουλειά του. Και κάποιος κάνει κάτι άλλο και δεν φαίνεται αυτό που κάνει. Όμως από κάτω αυτό που έχει δημιουργήσει, πόσο πολύ έχει δουλέψει για να φανεί αυτό το λίγο, δεν μπορείς να το περιγράψεις. Όμως είναι και όμορφο αυτό το πράγμα. Το ότι έχεις δουλέψει πολύ για να το καταφέρεις αυτό. Ne place foarte mult Grecia și am zis să venim să vedem și spectacolul la noi acasă. Πότε και πώς ένιωθες εκείνη τη στιγμή που πίστευες ότι θα γίνεις ένα στάρ? Η αλήθεια είναι ότι δεν πίστευα ποτέ ότι θα γίνω γνωστός. Δεν σκέφτηκες? Όχι. Απλά κάθε πόρτα που άνοιγε
κοιτούσα και αν μου άρεσε το φως που έβλεπα μέσα, έμπαινα. Όταν έμπαινα σε αυτό το δωμάτιο, φρόντιζα να το βάψω και να κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ. Να το κάνω τέλειο. Αν δεν μου άρεσε το χαλί, θα το άλλαζα. Αν δεν μου άρεσε το θα τον έβαφα. Θα έτρωγα το χρόνο μου να δημιουργήσω κάτι με όση δουλειά, περισσότερη δουλειά μπορούσα. Πάντα επικεντρωνόμουν στο να δουλεύω πάρα πολύ και να κάνω... Προσπαθούσα να μην αφήνω τίποτα στην τύχη, να μην αφήνω τίποτα που να μην με ικανοποιεί εμένα. Και πάντα έλεγα ότι ας κάνω καλά αυτό και όπου βγει. Και ας μην πάει σε καλό για τον καλλιτέχνη Νίκο. Αλλά εγώ να νιώθω υπερήφανος για αυτό που έκανα μετά από χρόνια. Νίκο, ζεις σε μια χώρα που έχει τεράστιες τραγουδιστές, κουλτούρα. Έχει βγάλει μεγάλους μουσικούς. Και εγώ θέλω να σε ρωτήσω, έχεις ένα μοντέλο? Όχι, νομίζω ότι δεν μπορώ να πω ότι έχω ένα μοντέλο. Όμως υπάρχουν πολλά διαφορετικά στοιχεία στη μουσική, όχι μόνο στην ελληνική μουσική, ανά τον κόσμο θα έλεγα, που με επηρεάζουν πάρα πολύ. Δηλαδή μπορεί να είναι ένας μουσικός από την Βουλγαρία. Μπορεί να είναι ένας τραγουδιστής σε ένα συγκεκριμένο τραγούδι από τη Βραζιλία. Προσπαθώ να ακούω διαφορετικά πράγματα. Φυσικά οι ρίζες μου είναι από την ελληνική μουσική, έτσι. Ακόμη και από την ολλανδική παιδική μου μουσική κουλτούρα, δηλαδή πόσο διαφορετική είναι. Δίνω ένα παράδειγμα, η house μουσική, που είναι ένα τελείως διαφορετικό πράγμα από αυτό που κάνω εγώ, και όμως δεν πάβει να με έχει επηρεάσει, γιατί μεγάλωσα μέσα σε αυτό, στην Ολλανδία. Έμαθα να μην φοράω παροπίδες, να έχω ανοιχτό το οπτικό μου πεδίο και τα αυτιά μου και να δέχομαι το κάθε είδος και ύφος μουσικής, γιατί αν αυτό το ύφος αντιπροσωπεύει ένα κοινό, σημαίνει ότι κάτι έχει. Δεν συνομπάρω κανένα είδος μουσικής, ακόμα και αν κάποιοι το θεωρούν κακό. Όχι. Θα προσπαθήσω να το καταλάβω όμως. Θα κάνω υπομονή. Μπορεί να μην μου αρέσει. Μπορεί να διαφωνώ με αυτό που είναι αυτή η μουσική. Όμως θα προσπαθήσω να το καταλάβω και να δώσω χρόνο πάνω σε αυτό. Κάτι μπορεί να κερδίσω από αυτό κι εγώ. Στα παιδικά σου χρόνια, όταν οι γονείς σου δίνουν να μάθεις από την ελληνική κουλτούρα, τι άκουσες? Ποια τραγούδια και ποιες τραγουδίστες? Οπωσδήποτε ελληνική μουσική. Λοιπόν, ποια συγκεκριμένα? Οπωσδήποτε ελληνική μουσική με διάφορους τραγουδιστές τους παλιούς, δηλαδή Καζαντζίδη, λαϊκή μουσική, Καζαντζίδη, Διονυσίου, Βοσκόπουλο, έτσι, Πουλόπουλο, πολλούς έτσι καλλιτέχνες. Ιστορία βέβαια. Μετά έπειτα τον Γιώργο Νταλάρα, έτσι, δηλαδή καλές μουσικές, όμως είχα και ακούσματα από όλους αυτούς τους μεγάλους συνθέτες, το Χατζηδάκη, το Θεοδωράκη, έτσι. Όλα αυτά όμως είναι ένα πράγμα που οι γονείς σου σε βάζουν. Εσύ όμως μεγαλώντας και στην εφηβεία, πας και λίγο κόντρα στους γονείς, χωρίς να μαλώσεις μαζί. Λες, ωραία, άκουσα αυτά, ας ακούσω και εκείνα. Και μετά βγάζεις το δικό σου εαυτό πάνω στη μουσική. Aseară a fost minunat. Doamne, deci veniți de câte 2 ori, frate? Da? Da, este minunat. Omul ăsta înnebunit pe toată lumea, da? Este de vis. Nu poți să stai. De 6 ori, la 6 concerte. Ați fost la 6 concerte? Βρισκόμαστε στη Ρουμανία. Εσύ έξι φορά, όχι. Έκτη φορά. Έκτη φορά τώρα. Μόνο έκτη φορά. Είναι έκτη φορά είναι έκτη συν μία που είχα παίξει πριν από αυτό στη Κωνσταντζα, 7 φορές στη Ρουμανία νομίζω. Πώς έφτασες στη Ρουμανία πρώτη φορά? Και γιατί? Και τι ήξερες από τη Ρουμανία? Επειδή ζούμε σε μια νέα εποχή που το διαδίκτυο, το ίντερνετ ουσιαστικά έκοψε την κορδέλα από τα σύνορα. Η μουσική δεν έχει πλέον σύνορα. Ναι. Ο κάθε άνθρωπος ακούει μουσική από όποια χώρα θέλει. Ξεκίνησα να βλέπω και μετέπειτα, αφού έχουμε. Γιατί παλιότερα εγώ πρόλαβα ακόμα
ο κόσμος μου έστελνε γράμματα. Αφού ξεκίνησα τη δισκογραφική μου καριέρα το 2003, δεν υπήρχαν τα social media, οπότε δεχόμουν γράμματα. Μετέπειτα όμως ξεκίνησαν να μπορώ να δέχομαι πριν ξεκίνησαν τα social media, να έχω το προσωπικό μου site, όπου εκεί ξεκίνησα να δέχομαι μηνύματα πλέον από διαφορετικές χώρες και συνειδητοποίησα ότι η μουσική μας πλέον δεν είναι μόνο για τους Έλληνες. Γοητεύει πάρα πολλούς ανθρώπους σε όλο τον κόσμο. Δηλαδή μου ερχόντουσαν μηνύματα όπως από τη Ρουμανία, από την Τουρκία, από την Αργεντινή, από το Ισραήλ, από διαφορετικές χώρες και όχι από Έλληνες, από τους ανθρώπους της κάθε χώρας. Μετά ξεκίνησα πλέον να δίνω περισσότερη βάση στη μουσική μου και να μην πηγαίνω να κάνω μουσική τόσο πολύ για το ελληνικό κοινό, αλλά για αυτό που νιώθω εγώ για μένα, με μια ελευθερία στην ενορχήστρωση που θα μπορούσε να παίξει σε όλες τις χώρες. Μια ελληνική ταυτότητα, αλλά πιο ελεύθερη, πιο ανοιχτή στο υπόλοιπο κοινό. Και ήμουν πολύ τυχερός γιατί αυτό μου βγήκε και κάποια τραγούδια ταξίδεψαν πολύ. Δηλαδή ήξερα όταν έκανα το «Αν είσαι ένα αστέρι», ήξερα ότι αυτό το τραγούδι αν θα παίξει, δεν θα παίξει μόνο στην Ελλάδα. Θα παίξει και σε άλλες χώρες. Το πίστευα πολύ μέσα μου. Και έτσι και έγινε. I never expected that my voice is going to travel to other countries, not even Greece. So, allow me to dedicate this song for you because it is one of my favorite songs. This is my lucky song. Θέλω να με χτίσω με το φυλάκι. I want to be drunk from your kisses. Πάμε. It's a Christian title, you know. Χρώματα του φεγγαριού ντύθηκες απόψε και η νύχτα θα ζηλέψει από σένα. Άσε να καημέσω λίγο τα μαλλιά σου και να ταξιδέψω μέσα στην καρδιά σου. Πόσο αγαπώ το κάθε τι κοντά σου, αστέρι μου, αστέρι μου. Όπως το θέλω να με νιώσεις κάποια από τα τραγούδια μου, ένιωσα ότι αυτά τα τραγούδια δεν θα παίξουν μόνο στην Ελλάδα, θα είναι πολύ πιο ισχυρά στο εξωτερικό. Και έτσι και έγινε. Έλα, στέντα, στέντα! Να ξέρεις τα βράδια πως μισώ που με τιμωρώ που σ' έχω χάσει. Θέλω να σε δω το μόνο μου, άλλη τέτοια νύχτας μη περάσει. Τώρα πρέπει να πούμε τι νιώθεις στη σκηνή όταν βλέπεις πως οι άνθρωποι τραγουδάνε μαζί σου, αν και δεν ξέρουν, δεν καταλαβαίνουν τα ελληνικά. Δηλαδή τραγουδάνε χωρίς να ξέρουν τι ακριβώς, μήπως έχουν μετάφραση τα τραγούδια σου, αλλά χορεύουνε. Αν και εσύ τραγουδάς για την προδοσία, για την αγάπη, όχι μόνο για επιτυχία, για μην επιτυχία.
Τι νιώθεις από σκηνή όταν βλέπεις τόσο μεγάλο κόσμο που σε παρακολουθούν? Είναι μαζί σου, είναι από τα πόδια σου. Από τα πόδια σου. Είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Το ένα είναι ότι ο κόσμος σήμερα μπορεί εύκολα να μεταφράσει ένα τραγούδι, να μπει στο Google να πάρει τους στίχους, να το μεταφράσει και να καταλάβει τι λέει ένα τραγούδι. Πολλοί από τους ανθρώπους που έρχονται στο εξωτερικό να ακούσουν τα τραγούδια μου γνωρίζουν τι λένε τα τραγούδια μου. Αρκετοί όμως από αυτούς δεν έχουν μπει να το μεταφράσουν, όμως τους αρέσει τόσο πολύ αυτό που ακούν και αυτό που βλέπουν και ακόμα και αυτές οι λέξεις που δεν καταλαβαίνουν, τους επιτρέπουν μόνοι τους. Εγώ είμαι σίγουρος ότι αυτοί που δεν ξέρουν τι λένε τραγούδια είναι σαν και εμένα ονειροπόλοι και έχουν μεγαλύτερη φαντασία. Που σημαίνει τι? Φαντάζονται τον στίχο και τη μουσική, τη συνδέουν με κάποια προσωπική στιγμή στη ζωή τους, η οποία δημιουργεί το δικό τους στίχο. Και αυτό είναι κάτι μαγικό, πραγματικά. Υπάρχουν πολλοί καλλιτέχνες, και όπως και τα αγγλικά τραγούδια. Δεν σημαίνει ότι όλη η αμερικανική μουσική, η αγγλική μουσική, μπορεί να είναι διεθνής, αλλά δεν καταλαβαίνουν όλοι τόσο καλά το τι λέει το κάθε τραγούδι. Θα σας πω ένα παράδειγμα τώρα. Ο Έρος Ραμαζότη τραγούδισε και έκανε επιτυχία σε όλο τον κόσμο, τραγουδώντας ιταλικά και στην Ελλάδα. Δεν καταλαβαίνουμε όμως τι λέει. Παρ' όλα αυτά είναι ένας καλλιτέχνης που μπορεί να μας αρέσει, να βρούμε 2-3 τραγούδια που να μας αρέσουν. Κάπως έτσι είναι και αυτό. Δημιουργείς μια εικόνα και ένα στίχο στο κάθε τραγούδι που αγαπάς, του καλλιτέχνη, του Νίκου, και το παντρεύεις και το συνδυάζεις με μια προσωπική σου στιγμή, με κάτι που εσύ θες να συνδυάσεις αυτό το τραγούδι. Και αυτό είναι πραγματικά, όπως είπα πριν, μαγικό. Ești nevăzător. Da. Și ești cu un câine însoțitor și vii unde? La concertul lui Nikos Vertis sunt pasionat de Grecia, de mâncarea grecească și de tot ce ține de partea de tradiții. Nikos mi se pare un om foarte interesant. Ce m-a atras la el este că reușește într-o mare măsură să atragă atât publicul tânăr, cât și generațiile ceva mai vechi prin mesajele pe care le transmite. Νίκο, έχεις επιτυχία? Τι νιώθεις εσύ? Τι σημαίνει επιτυχία εσένα? Αν σήμερα τελείωνε η καριέρα μου σαν καλλιτέχνης, θα μπορούσα να πω ότι δεν την απόλαυσα, δεν την έζησα. Γιατί έτσι μέσα μου, αν μπορούσες να μπεις μέσα μου, στο σώμα μου και στην ψυχή μου, θα έλεγες αποκλείεται να νιώθεις έτσι. Είμαι ακόμα αυτό το παιδί που ξεκίνησε το 98 τα πρώτα του βήματα. Δεν νιώθω τίποτα παραπάνω. Το μόνο πράγμα που καταλαβαίνω πολλές φορές είναι όταν είμαι πάνω στη σκηνή, όμως επειδή είμαι πολύ εργατικός άνθρωπος, όταν είμαι πάνω στη σκηνή είμαι στο δικό μου κόσμο και εκείνη τη στιγμή στο δικό μου κόσμο δεν απολαμβάνω αυτό που παίρνω από τον κόσμο τόσο πολύ όσο αυτό που προσπαθώ να δώσω στον κόσμο. Δηλαδή ανεβαίνω πάνω στη σκηνή και λέω θέλω να τους δώσω κάτι που να τους γεμίσει. Γιατί η μουσική δεν είναι μόνο μουσική που ακούμε, είναι μια ενέργεια. Είναι ένα φως που αυτός που έρχεται να σε ακούσει, ο κάθε άνθρωπος είναι διαφορετικός. Όλο το κοινό είναι διαφορετικό. Ένας έρχεται με πολύ έρωτα να σε ακούσει, μια κοπέλα όπως είπες πριν μπορεί να έρθει πολύ ερωτευμένη να σε ακούσει, κάποιος άλλος μπορεί να έρθει με τα δικά του προβλήματα που μπορεί να έχει στο σπίτι του. Άρα λοιπόν εσύ δίνοντας του μια καλή ενέργεια θα ξεχάσει όλο αυτό το πράγμα και θα γυρίσει στο σπίτι του πολύ πιο γεμάτος, που για μένα αυτό είναι πιο ωραίο πράγμα που μπορώ να δώσω.
δεν βλέπω τον εαυτό μου σαν τραγουδιστή μόνο και τη στιγμή που ερμηνεύει ένα τραγούδι, όμως βλέπω τον εαυτό μου σαν έναν καλλιτέχνη, σαν μια παρουσία, μια οντότητα που όταν βγει πάνω στη σκηνή θα γεμίσει τις ψυχές του κόσμου με αυτό που ίσως εκεί τη στιγμή τους λείπει. Στη σκηνή παίρνεις μαζί σου ένα φυλαχτό, έχεις κάτι, έχεις μυστικά, δηλαδή σε ρωτάω επειδή οι άνθρωποι είναι πολύ περίεργοι και θέλουν να φάνε οι καλλιτέχνες. Έχεις, νομίζω πως έχεις φανς πολύ όλου του κόσμου και θέλουν να μάθουν κάποια πράγματα που δεν είναι έτσι προφανώς. Πιστεύω ότι η ενέργεια του κόσμου την ώρα που βγαίνεις πάνω στη σκηνή είναι τόσο ισχυρή. Ο κόσμος μπορεί να σου δώσει πολλή ενέργεια, όμως μπορεί να σου ρουφήξει και να σου απορροφήσει όλη την ενέργεια. Εάν δεν ανέβεις στη σκηνή προετοιμασμένος, ισχυρά ενεργειακά, αυτό θα σας το πούνε πολλοί καλλιτέχνες, μπορεί αυτό το πράγμα να σε ρίξει κάτω. Ναι. Και όσο περισσότερος είναι ο κόσμος κάτω από τη σκηνή, δηλαδή αν μιλάμε για 100 άτομα, ωραία, είναι διαφορετικά τα πράγματα. Όταν μιλάμε για 5.000 κόσμο είναι αλλιώς, όταν μιλάμε για 20.000 κόσμο είναι αλλιώς και όλο αυτό το πράγμα μεγαλώνει. Βέβαια, εξαρτάται και την κάθε μέρα το τι κοινό είναι από κάτω. Και με τι διάθεση έχει έρθει το κοινό. Εγώ συνήθως κάνω την προσευχή μου πριν βγω στη σκηνή και αυτό μου δίνει πολύ μεγάλη δύναμη. Νιώθω τα πόδια μου πολύ ισχυρά και αν κάποιες φορές, κάποιες πολύ λίγες φορές δεν έχω προετοιμαστεί, δεν έχω κάνει την προσευχή μου για να βγω πάνω στη σκηνή, χρειάζομαι χρόνο για να δυναμώσουν τα πόδια μου πάνω στη σκηνή και να σταθώ και να κερδίσω τον κόσμο. Γιατί μπορεί να το ξέχασα μια βραδιά, να καθυστέρησα να βγω στη σκηνή, όμως είναι λάθος. Το σωστό είναι να προετοιμαστώ και να βγω πάνω στη σκηνή. Ώστε ό,τι και ενέργεια να έχει ο κόσμος, η δικιά μου ενέργεια, γιατί είναι χιλιάδες τα μάτια που σε κοιτάζουν, η δικιά μου ενέργεια να είναι τέτοια που να κερδίσει με το καλό όλο αυτόν τον κόσμο και να τον κάνει να μην μπορέσει να ρουφήξει την ενέργεια και να με αδυνατήσει εμένα από ενέργεια, όμως να του επιτρέψω να πάρει όλη την ενέργειά μου τόσο που όσο παίρνει ενέργεια από μένα, τόσο πιο ισχυρός να νιώθω κι εγώ. Sunt de origine elenă și simt grecește, simt muzica și muzica și dansul și de aceea am vrut să vin la concert. Και οι δύο εμείς είμαστε Ορθόδοξοι. Σε ποιες σχέσεις είσαι με το Θεό που έχει, νομίζω, η μεγαλύτερη σημασία του κόσμου? Είμαι χριστιανός Ορθόδοξος, όμως δεν είμαι καλός χριστιανός. Γιατί? Δηλαδή, δεν πηγαίνω κάθε εβδομάδα στην εκκλησία. Αυτή κάθε δεν μέρα. Σημαίνει να είσαι Σωστά. Θα σου εξηγήσω ακριβώς τι εννοώ. Είμαι χριστιανός γιατί πιστεύω πάρα πολύ σε αυτό που έχει ο Χριστός. Τι έχει ο Χριστός, τι μας έχει μάθει? Την αγάπη.
Να προσπαθείς μέσα σου κάθε μέρα. Τι σημαίνει αυτό? Αν κάποιος άλλος άνθρωπος δεν πιστεύει κάπου ή πιστεύει σε μια άλλη θρησκεία, εγώ τον αγαπώ. Δεν το διαχωρίζω από κάποιον άλλο, από το χριστιανό Ορθόδοξο. Για μένα προσπαθώ να δημιουργώ μέσα μου το που ο Χριστός δίδαξε, να δέχομαι τον κάθε καλό άνθρωπο μέσα μου. Και αν δεν είναι καλός αυτός ο άνθρωπος, να προσπαθήσω να έχω υπομονή και αγάπη, ώστε να το δεχτώ με την αγάπη αυτή που μου δίδαξε ο Χριστός. Ο Χριστός είναι αγάπη. Και αυτό είναι που με κάνει να είμαι χριστιανός. Όταν καταλαβαίνεις έτσι, νομίζω πως νιώθεις πως είναι παραπάνω από το κεφάλι σου κάθε στιγμή. Κάθε στιγμή. Κάθε στιγμή. Άνοιξε ένα αστέρι που φως θα φέρει στην άδεια μου ζωή. Ποτέ μη σβήσεις, ποτέ να μην μ' αφήσεις, ποτέ να μην χαθεί η αγάπη αυτή. Μα όνειρο αν είσαι, τα φώτα σβήσε, στα όνειρα να ζω. Μη ξημερώσει, ποτέ να μην τελειώσει, πλάι μου μείνε, να σ' αγαπώ. Let me hear you. Να, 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 να. Άννα. Τι αγαπάς στη Ρουμανία? Όχι στους Ρουμάνους, στη Ρουμανία. Βλέπουμε τη Ρουμανία, τα πόδια μας τώρα, είμαστε πολύ ψηλά και έχεις χρόνο για να πηγαίνεις κάπου όταν κάνεις συναυλίες. Δυστυχώς δεν έχουμε πολύ χρόνο να δω πάρα πολλά πράγματα. Κάθε φορά που έρχομαι προσπαθώ να βλέπω κάτι διαφορετικό. Όχι συγκεκριμένα κάτι σημαντικό, μπορεί να είναι μια γειτονιά. Μπορεί να πάω να περπατήσω μέσα στις γειτονιές. Μου αρέσει πάρα πολύ η κουλτούρα του κόσμου, η νοοτροπία του κόσμου και πώς την λαμβάνω εγώ σαν ένας ξένος. Είσαστε ωραίοι άνθρωποι. Είσαστε ωραίος λαός. Σας ευχαριστούμε. Και αυτό θα το καταλάβει πολλοί κόσμος αν θα έρθει μια βόλτα στη Ρουμανία και αν θα ζήσει και αν θα καθίσει μαζί σας. Δεν το λέω για να σας πενέψω και να... Ναι, το ξέρω, το ξέρω, σε πιστεύω, ναι. Μου αρέσει η κουλτούρα σας, πολύ. Είσαστε πολύ αντικειμενικός λαός. Εμείς λέμε ένα και ένα κάνουν δύο. Είσαστε και έχετε και το θερμό στοιχείο μέσα, το μεσογειακό. Έχετε κάτι μεσογειακό. Δηλαδή το ότι αγαπάτε την Ελλάδα και ότι σας αρέσει η Ελλάδα σε κάποια πράγματα, αυτό σημαίνει ότι έχετε και την κουλτούρα αυτή, που η Ελλάδα η ίδια, εμείς οι Έλληνες κάποιες φορές χάνουμε και εμείς αυτή την κουλτούρα. Γιατί ξέρεις, αυτό έρχεται από οικογένεια σε οικογένεια. Δεν είναι... Υπάρχει μια βασική κουλτούρα σε έναν λαό, αλλά μετά βλέπεις ότι η κάθε οικογένεια και ο κάθε άνθρωπος είναι διαφορετικός. Για ένα διαφορετικό στοιχείο. Εμένα μου αρέσουν πολύ οι Ρουμάνοι. Και δεν αρέσουν μόνο σε μένα. Επειδή ζουν πολλοί Έλληνες εδώ στη Ρουμανία, δεν έχω ακούσει ποτέ από κάποιον Έλληνα, ποτέ, να πει κάτι αρνητικό για τους Ρουμάνους και το ρουμανικό λαό. Αυτό δεν είναι τυχαίο. Noi ne numim Corcudor și avem o surpriză pentru public. Vom cânta în această seară cu Nikos Vertis. Ce cântați? Θέλωνα με νιώσεις, τα παιδιά του Πειραιά și aseară ți-am luat basma. Απ' το παράθυρο μου στέλνε ένα, δύο και τρία και τέσσερα φίλια. Iubiți? Da. Cum e? Hai, ziceți, hai, că toate fetele sunt nebunite. Foarte înalt, foarte... Foarte înalt. E un defect? Nu, deloc. Cum a fost cu voi? Cum se poartă? E bucuros că îl însoțiți? Da. Așa. Are răbdare? Hai, vino încoace! Ce? Costumele voastre sunt... Ce reprezintă ele? Adică sunt din zone folclorice sau cum? Nu, nu sunt din zone folclorice. Putem să zicem așa, că reprezintă oarecum țara noastră, România, acum așa, nu știu mai... Pe care știți că el o iubește foarte mult, foarte mult, da? V-a dat autografe? Încă nu. Încă nu, da. Aveți promisiunea că vi le dă? Da. Sper. Da. Așa. Deci,
Ce ne așteaptă în seara asta? Surprize? Da. Multe surprize. V-au ieșit aseară piesele? Da. Dar el știe că am înțeles că o să încerce ceva românește. I-a ieșit? Sau schilodește limba română? I-a ieșit. Serios? Da. Adică îl învățăm și noi româna pe el, că și așa el n-a nebunit cu greaca lui, nu-i așa? Și noi am învățat greacă și el a învățat română. Ladies and gentlemen, please. Corp cu dor. Aseară ți-am luat pasma și acum te văd. Cine ți-o mai lua pasma? Se sequestra me caia. Amazing, huh? Amazing. Yes, here. This is the leader, the general. What she says, everything happens. Even the teacher. Yes, the Dora is listening to this lady. Listen to that.
πλούσιος? Ή τι σημαίνει η πλουσία για τον Νίκο Βέρτης? Θεωρώ ότι όσο μεγαλώνω γίνομαι πιο πλούσιος, αλλά ο στόχος μου για να πλουτίσω πολύ είναι στα επόμενα χρόνια, θέλω κάποια στιγμή να γίνω πολύ πλούσιος, πραγματικά πολύ πλούσιος, τόσο πλούσιος που να μην έχω ανάγκη για τίποτα και να μπορώ να γυρίσω την πλάτη σε όλα αυτά. Τώρα το πλούσιος, έτσι πως το λέω εγώ, εσείς το μεταφράζετε οικονομικά. Όχι. Όχι, όχι. Για μένα το πλούσιος δεν είναι τα λεφτά. Περίμενα να πεις έτσι. Ναι. Περίμενα. Για μένα το πλούσιος δεν είναι καθόλου τα λεφτά. Μακάρι όλοι οι άνθρωποι να μπορούσαν να περάσουν από τα πολλά λεφτά για να δούνε το πόσο λίγο είναι μπροστά στον πλούτο της ψυχής και στον πλούτο της αγάπης, στα βασικά αγαθά. Έχω πάρα πολλούς φίλους που είναι δισεκατομμυριούχοι, όμως δεν θεωρώ ότι τίποτα από τα δισεκατομμύρια τους έχει φέρει ευτυχία. Όταν καθόμαστε να φάμε μαζί φασολάκια, είναι η πιο ωραία στιγμή. Δεν ξέρω αν με καταλαβαίνεις πώς το λέω. Ναι, σε καταλαβαίνω πολύ ωραία, ναι. Τα πολύ απλά πράγματα, αυτά που μπορεί να έχει βάση μια οικογένεια, είναι ο μεγαλύτερος πλούτος που μπορεί να έχεις. Το περίμενα να πεις έτσι. Και φυσικά, γιατί πολλοί κόσμος θεωρεί ότι ο πλούτος είναι τα λεφτά, όσο περισσότερα λεφτά έχεις, τόσο μεγαλύτερα προβλήματα έχεις. Τα λεφτά δεν φέρνουν την ευτυχία, το λένε πολλές παροιμίες, όμως είναι τόσο αληθινό αυτό το πράγμα. Αν μπορείς να καταφέρεις να γυρίσεις την πλάτη σου και να μην σέβεσαι, να μην γίνεις δούλος του χρήματος, τότε είσαι ευτυχισμένος. Είσαι ευτυχισμένος? Εγώ νομίζω ότι όσο περνάνε τα χρόνια γίνομαι πιο πολύ ευτυχισμένος. Νόμιζα ότι ήμουν ευτυχισμένος μικρός, γιατί πέρασα από μια φάση δυστυχίας, γιατί όταν σου έρχονται τα λεφτά, σου έρχεται η δόξα, ταρακουνιέσαι λίγο. Δεν είναι όλα φυσιολογικά. Εκεί πρέπει να βρεις τον τρόπο να πατήσεις τα πόδια σου και να καταλάβεις ότι δεν είναι αυτή η ευτυχία. Νίκο, αγαπάς το ρουμανικό φαγητό? Το αγαπώ, ναι. Δεν έχω κάτι συγκεκριμένο που θα πω ότι αυτό μου αρέσει, αλλά γενικά όπου πηγαίνουμε να φάμε εδώ στη Ρουμανία, πάντα μου αρέσει πάρα πολύ. Έχω δηλαδή κάποια συγκεκριμένα εστιατόρια που θα πάω να φάω κάποιες συγκεκριμένες γεύσεις. Και επειδή είμαι πολύ έτσι λιχούδης και λέμαργος, για να πάω σε ένα μέρος στον κόσμο και να μου αρέσει κάτι, πρέπει να έχω και ένα καλό φαγητό να με τραβήξει. Δηλαδή, όταν έρχομαι Ρουμανία, εγώ και οι συνεργάτες μου, η παρέα μου, λέμε θα πάμε στο Βουκουρέστι, να πάμε να φάμε εκεί, σε εκείνο το μαγαζί. Μην με ρωτήσετε πού, δεν θα το πω, ή να πάμε να φάμε σε εκείνο εκεί το μαγαζί. Και μετά τη συνέντευξη θα πάμε να φάμε κάπου. Λοιπόν, για πες μου, έφαγες μια φορά μυτιτέι? Έχω δοκιμάσει, ναι. Ναι. Λοιπόν, έχω μια έκπληξη εσένα και νομίζω πως
πρέπει να σου κάνω μια έκπληξη, ακόμα μια έκπληξη. Μαγειρεμένο από εσάς? Όχι, όχι, εγώ δεν μπορώ να κάνω. Ναι. Η τελευταία ερώτηση. Θα έχεις συναυλίες στη Ρουμανία πάλι. Τι περιμένεις από τον κόσμο που σε περιμένει? Σαν εικόνα, μπορεί κάποιος να πει ο Νίκος ήρθε και πέρσι, θα έρθει και φέτος. Έτσι δεν είναι? Όταν έρθει κάποιος τόσες φορές. Σωστά. Αυτό θέλω να το πούνε μόνο αυτοί που δεν έχουν έρθει στη συναυλία. Γιατί αυτοί που θα έρθουν στη συναυλία, τελειώνοντας η παράσταση, βγαίνοντας από τη συναυλία και πηγαίνοντας στο σπίτι τους, αυτό που θα πούνε ή θα νιώσουν, θα πούνε πότε θα ξανάρθει. Πρέπει να ξαναπάω. Αυτό που έζησα και με χαροποιεί πάρα πολύ, που μου το λένε πάρα πολλοί κόσμος. Ότι μόλις τελειώσει η βραδιά, μου λένε τα καλύτερά τους. Δεν υπάρχει πιο μεγάλη κολακία. Δεν θέλω να μου πούνε ότι είμαι όμορφος, δεν θέλω να μου πούνε ότι είμαι καλός τραγουδιστής, ότι είμαι καλός μουσικός, ότι είμαι καλός άνθρωπος. Δεν με ενδιαφέρει. Με ενδιαφέρει να μου πούνε τελειώνοντας τη συναυλία, περάσαμε μαγικά. Ήταν κάτι που δεν μπορώ να εκφράσω με λόγια. Με γέμισε αυτό που είδα. Το μεγαλύτερο δώρο που μπορεί να μου κάνει κάποιος. Όχι μόνο στη Ρουμανία, οπουδήποτε εμφανίζομαι. Δεν ξέρω αν έχεις φίλους στη Ρουμανία, αλλά υπάρχει εκεί μια γυναίκα, η Λιλιάνα, που είναι και φίλη μου. Και για αυτήν πρέπει να την ευχαριστήσω για αυτή την κουβέντα που έχουμε και που μου έδωσε μεγάλη χαρά. Τιμή ήταν για μένα για να σε γνωρίζω έτσι πρώτη φορά. Τιμή είναι δική μου. Και να μπορέσω να μάθω κάτι από σένα στην δική σου γλώσσα. Και θέλω να μου πεις... αν έχω φίλους. Τι σημαίνει... Θα φάμε κάτι, τι είναι αυτό? Αυτό είναι. Αυτό είναι τα μυτιτέι. Like this it's authentic Romanian. Λοιπόν. Να δοκιμάσω ή μετά? Ναι, τώρα θα δοκιμάσεις. Και μετά θα μου πεις πώς να μην φας μυτιτέι στη Ρουμανία, ρε Νίκο. Εμένα μου αρέσει να τρώω και με τα χέρια, μην με παρεξηγείτε. Αυτό σε τρώνε. Κρέας. Μαγικό. Μαγικό. Τέλεια. Κρατήστε το μου ζεστό παρακαλώ. Keep it warm for me. Θα τα φας, ναι. Τέλειο, ναι, εννοείται. Να πούμε κάτι για την Λιλιάνα και θα τελειώσουμε. Η Λιλιάνα δεν θα την πω φίλη, θα την πω πλέον οικογένεια. Κάποιοι άνθρωποι που... Πού είναι η Λιλιάνα τώρα, δεν ξέρω. Δεν είναι εδώ. Κάποιοι άνθρωποι, έτσι, και για να καταφέρεις κάποια πράγματα στη ζωή σου και στην καριέρα σου, χρειάζεσαι κάποιους ανθρώπους γύρω σου δορυφόρους, που να πιστεύουν πολύ σε σένα, που να σε στηρίζουν πολύ, που να έχουν υπομονή, να δουλεύουν πάνω σε σένα. Ένας από αυτούς τους ανθρώπους ανά τον κόσμο και στη Ρουμανία είναι η Λιλιάνα. Να την Λιλιάνα, είναι εδώ, είναι μαζί μας. Vreau să vorbesc cu un organizator care a scăpat cu viață. Da, exact. Cea mai bună expresie. Nu, a scăpat cu viață, gata. Nu are ce să mai întâmple rău. Au fost peripeții? Nu pot să spun că au fost peripeții. A fost foarte, foarte greu de organizat, dar am reușit. De aici încolo te mai încumeți și altă dată. Îmi trebuie o perioadă de liniște, să-mi prind iar curaj. Cum a fost concertul de aseară? Concertul de aseară a fost, în opinia mea, cel mai frumos concert pe care l-a susținut vreodată România. Și asta nu o spun pentru că am fost eu organizator, o spun pentru că a implicat și participarea unui cor de copii absolut superbisim, care efectiv a mișcat sufletele, absolut toată lumea în sală plângea. Va fi și seara asta? Și în seara asta, evident. Practic, concertul pe care îl vedem în această seară este repetiția celui de azi. Sau invers, cel de ieri a fost repetiția celui de azi. Cred că putem spune așa, cel de ieri a fost repetiția generală, că nu în sensul calitativ, ci cumva a fost o primă experiență pentru absolut toată lumea, inclusiv pentru el. Pentru prima oară a încercat să cânte în limba română. A distrat foarte tare încercând să-l învățăm, pentru că nu poate rosti anumite litere
dar în final a reușit, s-a descurcat foarte bine, o să-l vedeți în seara aceasta, va fi minunat. Ce face Nico Svertis? Cum se simte în România de asta dată? Niciodată nu se simte rău în România. Apropo, m-a rugat să te întreb personal de unde ai cumpărat micii. Ție-ți spun. Ok, pentru că i-am spus că așa sunt toți mici, și a zis nu. Să știi că au fost făcuți special. Mi-a spus că a fost foarte interesanți și i-au plăcut foarte mult. El n-a gustat până acum mici, nu pentru că nu i-am oferit eu, pentru că îl las să aleagă ce dorește să mănânce, nu pot să-i impun, dar acum așa dacă... O să-ți ceară mici de acum încolo, îți spun eu, gata, a mâncat în direct și a făcut botezul în direct. Iar îți mulțumim pentru tot efortul pe care îl faci. Mulțumesc frumos! Ησυχία. Στην υγεία σου. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Νίκο. Mulțumesc, cu plăcere. Καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πολύ. Και ο Θεός να είναι πάντα μαζί σου. Και από πάνω το κεφάλι σου. Αμήν. Σε όλο τον κόσμο. Να αγκαλιάζεις Ελλάδα από μένα. Επειδή την αγαπάω πάρα πολύ. Έκανες κάποια φορά συνέντευξη στα ελληνικά εξωτερικό? Από άνθρωπο ξένο, όχι ποτέ. Λοιπόν. Είναι η πρώτη μου. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Σε ευχαριστώ. Και ήταν και πολύ όμορφη έκπληξη. Που ο κόσμος δεν ξέρει, αλλά δεν μιλήσαμε ελληνικά πριν ξεκινήσει η συνέντευξη. Όχι, νόμιζα ότι θα την κάνουμε... είχαμε αυτό το μυστικό με την Λιλιάνα, να μην ξέρεις. Ναι, ήταν πολύ όμορφο. Ναι. Και μου αρέσει που δεν μου το είπε, γιατί ήταν πραγματικά έκπληξη. Σα καταλαβαίνει τώρα. A spus de surpriză. She speaks very good Greek. You don't imagine. I don't know. She told me. You don't imagine. Yes, and I knew Impressive. that I wanted to be a surprise. Impressive. Μπράβο. Σε ευχαριστώ πολύ. Δηλαδή, έχω τώρα το δικαίωμα να κάνω και άλλη μια φορά συνέντευξη. Λοιπόν, θα μάθω πράγματα από σένα και θα δώσουμε στους Ρουμάνους και στους Έλληνες αυτή τη συνέντευξη. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. I hope that you really enjoyed the show. We enjoyed it very, very much. Maybe another one? Θέλω να με νιώσεις, να μην με προδώσεις. Θέλω να σ' ακούω να μου λες πως μ' αγαπάς. Θέλω να με νιώσεις, να μην με σκοτώσεις. Πες πως δεν τελειώσαν όσα ήσαν για μας. Together! Θέλω να με Πες πως δεν τελειώσαν όσα άρχισαν